Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί, καλοκαιράκι, συνεχίζομαι με κρέμες. Σήμερα θα φτιάξω ένα διαφορετικό τιραμισού με φράουλες μέσα. Και φτιάξτε το τώρα και θα νιώσετε τυχεροί πραγματικά. Έχω το κλασικό τιραμισού, την κρέμα μπορείτε να τη δείτε, αλλά μέσα σε τούτο θα βάλω και φράουλες. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Θέλω μία συσκευασία των 200 γραμμαρίων σαβουαγιάρ μπισκότα. Θα χρησιμοποιηθούν όλα. Μία κουταλιά Νέσκαφε 8 γραμμάρια γεμάτη, έναν ποτήρι φρέσκο πλήρης γάλα 200 ml, 10 ml κονιάκ είναι μία κουταλιά. Για την κρέμα, φίλες και φίλοι μου, θέλω μία συσκευασία μισών λίτρων φρέσκα κρέμα 500 ml. Μία συσκευασία των 250 γραμμαρίων μασκαρπόνε φρέσκο τυρί κρέμα, 140 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, είναι 7 γεμάτες κουταλιές. Τούτον να το προσαρμόσετε στις δικές σας γεύσεις και μισό κουταλάκι υγρή βανίλια. Τούτα είναι τα υλικά και για πασπάλισμα θέλουμε μία κουταλιά κακάο. Η κουταλιά είναι περίπου 7 με 8 γραμμάρια. Επίσης οι φράουλες, φίλες μου, το έξτρα μπορεί να προσθέσω μέσα. Θέλουμε 300 με 400 γραμμάρια ωραίες, φρέσκες, πλημμένες, στραγγισμένες φράουλες. Και συνεχίζουμε, Μιχάλη μου. Βάλω σε ένα μπολάκι μου τη μία κουταλιά, όπως έχετε δει, τον έσκαφε μου και θα ρίξω μέσα κρύο, μπλήρες, γάλα φρέσκο, ένα γελαδινό εγώ που έχω τώρα. Ένα ποτήρι. Και θα το ανακατέψω να κάνω έναν κρύο νέσκαφε. Να το έχω έτοιμο που θα βάζω μέσα να βρέχω κάπως τα μπισκότα μου. Και για να δώσω έξτρα άρωμα θα προσθέσω και μια κουταλιά κονιάκ. Και θα συνεχίσουμε με την κρέμα μας. Άντε φίλες μου, καλές μου, θα φτιάξουμε την κρέμα μας τώρα. Βάζω όλα τα υλικά μαζί, Μιχάλη μου. Από την αρχή όλα να κάνω μια ωραία αφράτη κρέμα για να στήσω την όμορφη την κρέμα μου, να τη συνάμωνε. Πρώτα βάζεις τη φρέσκα κρέμα. Μπαίνει η φρέσκα κρέμα. Το μισό λίτρο. Το μισό λίτρο, 500 ml. Που το ψυγείο. Που το ψυγείο. Είναι ευαίσθητη. Βέβαια. Θέλει συνέχεια ψυγείο. Όπως και το τυρί μασκαρπόνε. Μπαίνει και Το τυρί κρέμα μασκαρπόνε μέσα. Είναι πάρα πολλά ωραία κρέμα. Πάει και η ζάχαρη άχνη, Μιχάλη μου. μπαίνει και η ζάχαρη άχνη. Πάει και το μισό κουταλάκι υγρή βανίλια. Μπορείτε να βάλετε ένα φακελάκι κανονική βανίλια. Ένα φακελάκι 5 γραμμάρια. 5 γραμμάρια. Αλλά τούτη για έναν ιδιαίτερο άρωμα. Και εσύ τη βάζεις με το μάτι. Τη βάζω γιατί ξέρω περίπου. Οκ. Μπήκε. Υγρή βανίλια για ιδιαίτερο άρωμα. Να γίνει μια αφράτη κρέμα. Λίγο αργά. Απαλά στην αρχή, διότι είναι η ζάχαρη άχνη να μην μας κονίσει. Και σιγά σιγά την απομείνει. Την που άρχισε και πίζει. Άρχισε και πίζει. Θα την αφήσουμε να... Ναι, θα την αφήσουμε να ακόμα λίγο. μέσα σε 2 λεπτά χτύπησε. Τι λέει? Στέκει. Μια χαρά. Ready? Με 2,5 λεπτά χτύπημα μόνο. Απαλά καθαρίζουμε το χτυπητήρι μας. Θα στρώσω τις φράουλες μου, δεν τις έκοψα από προηγουμένως, φίλες και φίλοι μου, για να μην κατεβάσουν υγρά. Θα τις κόψω φετούλες, έτσι, λεπτές. Θα στρώσω τη βάση της πιατέλας Θα μου. καλύψεις την πιατέλα με μία στρώση με φράουλες. Αυτές τις φρέσκες, τις ωραίες, όριμες αλλά σφιχτές φράουλες, και η πιατέλα μας έχει διαστάσεις 21,5 εκατοστά επί 27,5. Έκανα μία άλλη κρέμα, φίλες μου, ρολό με φράουλες και λέω δεν θα μπορούσε να κάνω και κάτι σαν το τιραμισού με τούτο, να μένει μόνο το απλό. Και ευκήκε μου τούτο το ωραίο. Αφού μας άρεσε, είπαμε να το δείξουμε. Ναι. Και επειδή κάποιες φίλες μας γράφουν ότι συνήθως πολλές συνταγές σου δεν είναι ακριβώς η original, ας το πούμε, εμείς απαντούμε ότι θέλουμε να εξελίσσουμε τις συνταγές. Μα όλα βελτιώνονται, Μιχάλη μου. Τίποτε δεν πρέπει να μένει στάσιμο. Κάθε νοικοκυρά κάτι να προσθέσει, κάτι να αφαιρέσει, να το προσαρμόσει στις δικές της γεύσεις, της οικογένειας της. Άρα ό,τι δείχνουμε είναι όπως το φτιάχνει η Ελίζα. Ακριβώς. Και μας αρέσει εμάς. Ακριβώς. Μπορεί ο καθένας να το προσαρμόσει. Ο καθένας σας το ονομάσει όπως θέλει. Βέβαια. Σε στρώσαμε το. Τώρα μια στρώση. η μία στρώση πάει.
Φίλες μου, την κρέμα θα τη χωρίσω σε 3 μέρη. Όμως καλύτερα να αφήσω προς το τέλος, το πιο πολύ, για να κάνω την επικάλυψη. Έχει δαμέ μια δυσκολία. Μετά... Κολλάει η κρέμα πάνω στις φράουλες. Ναι, αλλά... Αλλά θέλει προσοχή το στρώσιμο. Εδώ είναι η τέχνη όλη. Ακριβώς. Είναι δαμέ η μαστορκά και θα το καταφέρουμε έτσι σιγά σιγά απαλά. Και θωρείς βλέπεις έβαλα σε διάφορα σημεία. Κουταλιές σκορπισμένες για να σκορπισμένες. καλύψεις πιο εύκολα, να στρωθεί πιο εύκολα η κρέμα. Για το να το βάλεις σιγά σιγά γίνεται η δουλειά σου όμορφα και ωραία. Βλέπεις, μια χαρά. Μία στρώση είναι κάμαμε. Τώρα, Τι θα κάνουμε τώρα, θα βάλουμε μπισκότα. Μιχαλάκι μου, θα βάλουμε τα μπισκότα μας. Τώρα έναν τα μπισκότα θα περάσουν από τον έσκαφε και θα πάνε στην πιατέλα. Όχι και πολλά, για το να πάρουν έναν άρωμα και πάει στην πιατέλα. Πολύ γρήγορα περνάνε από τον έσκαφε. Ναι. Κάλυψες λοιπόν, έχεις βάλει μέχρι στιγμής 14 μπισκότα. Δεύτερη στρώση κρέμας τώρα, πιο εύκολη διαδικασία. Το στήσιμο τώρα, την πιο πολύ είναι να την αφήσουμε πάνω για να την κάνουμε όμορφη. Άρα καλύφουμε τα μπισκότα με κρέμα. Δεν μας ενδιαφέρει αν είναι τόσο όμορφα στρωμένη, διότι δεν είναι η τελική. Τις φραουλιές, ξανά φραουλιές, τούτες που μου έμειναν οι μητούλες, πόντες έβαλα. Να μπουν τώρα και θα προσθέσω ακόμα λίγες. Εύκολο. Το κάθε τι όταν το μάθεις γίνεται εύκολο. Και όσο πιο συχνά το κάνεις γίνεται ακόμα πιο εύκολο. Γεμιστόν τυραμισού με φράουλες. Κάποιοι να πούν σημαντή καμνή. Τούτη είναι η Ελίζα. Και κάνει ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει. Η κουζίνα μου που δουλεύω και μπορώ να αλλάξω ό,τι θέλω. Και είναι για την οικογένεια. Ακριβώς. Εσείς φίλοι και φίλες θα κάνετε ό,τι θέλετε για τη δική σας οικογένεια. Για να μην θέλω φίλες μου να ανοίξω και άλλο κουτί για 2 ή περισσότερα. Στη βάση έβαλα, γέμισα την, αλλά από πάνω έβαλα τούτα που περισσέψασαι. Ωραία. Τώρα θα τα ποτίσεις με το πινέλο τούτα. Με το πινέλο, μου έμεινε πολύ. Έτσι είναι πιο ευκολία τώρα να κάνω τη δουλειά μου. Επειδή δεν έχει μείνει αρκετό νεσκαφέ. Ναι, έτσι το σκέφτηκα. Και να γίνει. Η δουλειά γίνεται και με το πινέλο. Και με το πινέλο, και από κάτω και από πάνω. Μπορώ να σας πω πιο καλά με το πινέλο. Χάτι. Λοιπόν. Τελική ευθεία. Και η υπόλοιπη κρέμα φαντάζομαι από πάνω. Από πάνω, Μιχαλάκι μου. Μπαίνει λοιπόν και η υπόλοιπη κρέμα από πάνω. Και είπαμε το size της πιατέλας. 21 γεμισόν επί 27 γεμισόν. Εκατοστό. Τώρα το finish. Μπορείτε το κακάο να το βάλετε και την ώρα που να σερβίρετε, αλλά να λερώσετε τελευταία στιγμή, αλλά να λερώσετε τους τόπους έτσι καλύτερα, έχετε την έτοιμη και μια χαρά, δεν τα ωραία που είναι. Θα βάλεις ακόμα έναν κουταλάκι. Να βάλουμε ακόμα έναν, αφού λέει ο Μιχαλάκης. 2 κουταλάκια κακάο και θα τα γράψαμε ακόμα μία κρέμα. Και όλες είναι υπέροχες. Και θα μπει στο ψυγείο φίλες μου να παγώσει 5-6 ώρες και θα τη δοκιμάσουμε. Τα μπισκότα σαβουαγιάρ να μην τραβήξουν πολύ νεσκαφέ, διότι λιώνουν. Ένα βούτυμα και βγάζουμε τα ή καλύτερα με το πινέλο σας όπως έδειξα τη δεύτερη φορά. Έχει μείνει στο ψυγείο αρκετές ώρες. 5-6 ώρες έχει μείνει. Άρα έχει μείνει στο ψυγείο 5-6 ώρες και τώρα θα το απολαύσουμε. Κάνε και φωτογραφία. Κάλε μεγάλο, είναι ωραία κρέμα. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε το πρώτο δύσκολο κομμάτι. Άντε Λίζα, μια χαρά το κατάφερες. Μπράβο, έτσι. Τι ωραίο κομμάτι, μεγάλο κομμάτι, είναι για μένα. Έλα, μπράβο. Ωραία. Άντε Μιχάλη μου. Τι ωραίο κομμάτι. Είναι όλο δικό μου, έτσι. Όλο δικό μου. Έναν εξαιρετικό τυραμισού με σίγουρα είμαι τυχερός. Με όλες αυτές τις γεύσεις είναι το σούπερ γλυκό. Δοκίμασε να μας πεις να δούμε. Έχει τη γλύκα του, φυσικά αυτά είναι και θέμα γούστου. Πραγματικά φίλοι και φίλες, υπέροχη κρέμα, έναν υπέροχο γλυκό. Ένας συνδυασμός υπέροχων γεύσεων. Μπισκότου, κρέμας, φράουλας. Το νέσκαφε, το κακάο, το τυρί. Αγία μου, το κομμάτι θα φύγει στο πι και φύ όπως λέει η Λίζα. Πάρα πολλά ωραίο. Λοιπόν φίλοι και φίλες, δώστε like, να το έχετε να το ξαναδείτε όταν θα το φτιάξετε βήμα όπως σας δείχνει η Ελίζα για σίγουρη επιτυχία και θα απολαύσετε και εσείς αυτόν το υπέροχο γλυκό. Θα γίνετε και εσείς τυχεροί.
Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι υπέροχο πραγματικά. Με όλες αυτές τις γεύσεις είναι εξαιρετικό. Στα γρήγορα φαγώθηκε μανι. Ήταν μεγάλο κομμάτι και μου φάνηκε μικρό τώρα. Και όταν το φάεις θα σου φανεί πιο μικρό ακόμα. Μπορούσα να φάω και το άλλο Πάμε μικρό. αλλά εντάξει, σίγουρα. Αφήσουμε τον Μιχάλη να απολαύσει το γλυκάκι του. Καλή συνέχεια. Ακόμα μια συνταγή από μένα. Like όπως είπαμε, μην το ξεχάσετε. Like να είναι στα αγαπημένα σας, να το βρίσκετε εύκολα. Κάτω από το βίντεο είναι γραμμένα όλα τα υλικά για να έχετε επιτυχία. Τέλειωσε το κομμάτι και δεν το κατάλαβα. Είναι πραγματικά υπέροχα. Με λεπτές φέτες φράουλας. Όλες οι κρέμες μου, φίλες μου, είναι δοκιμασμένες. Κάντε τες και θα τις απολαύσετε και είναι σίγουρη επιτυχία. Αλλά να ακολουθάτε, όπως λέω, βήμα-βήμα. Είμαστε μετά το μεσημεριανό, είμαι και χορτάτος, αλλά απόλαυσα αυτόν το μεγάλο κομμάτι. Καλές διακοπές με συνταγές από την Ελίζα για σίγουρες επιτυχίες. Δεν θα πάρω άλλον όμως, διότι πρέπει να ζούμε συνειδητά, να ξέρουμε τι κάνουμε. Αυτό είναι το τιραμισού με γέμιση φράουλας της Ελίζας, όπως το φτιάχνει η Ελίζα. Εσείς ονομάστε το όπως θέλετε. Εμείς το απολαμβάνουμε και με τη φράουλα, με λεπτές φέτες φράουλας. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Πολύ σας ευχαριστούμε και για τα ζεστά σας σχόλια. Θερμές ευχές σε όλους.